Κατά Ματθαίον, κεφάλαιον 5. Ιδών δε τους όχλους ανέβη εις το όρος, και καθίσαντος αυτού προσήλθον αυτό οι μαθηταί αυτού, και ανοίξας το στόμα αυτού, εδίδασκεν αυτούς λέγον: μακάρι η πτωχή το πνεύματι, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται. Μακάρι οι πραείς, ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γην. Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνην, ότι αυτοί χορτασθήσονται. Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάρι οι καθαροί τη καρδία, ότι αυτοί τον Θεόν όψονται. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Μακάρι οι δε διωγμένοι ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι οι εστέ, όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωση και ύποση παν πονηρών ρήμα καθημών, ψευδόμενοι ένεκεν εμού. Χαίρετε και αγαλιάστε, ότι ο μισθός ημών πολύς εν της ουρανής. Ούτω γάρε δίωξαν τους προφήτας τους προημών. Ημίσεστε το άλας της γης. Εάν δε το άλας μορανθεί, εν τίνι αλυσθήσετε. Ισου δεν ισχύει έτη, ή μη βληθήνε έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου. Ου δύναται πόλης κρυβήνε επάνω όρους κειμένη. Ουδέ καίουσι λίχνον και τη θέαση αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν, και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσουσι των πατέραν ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας. Ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Αμήν γαρ λέγω ημίν, έως αν παρέλθει ο ουρανός και η γη, η ότα εν, η μία κεραία, ου μη παρέλθει από του νόμου έως αν πάντα γέννηται. Όσε αν ούν λύσει μίαν των εντολών τούτο των ελαχίστων και διδάξει ούτε τους ανθρώπους, ελάχιστος κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Ως δαν ποιήσει και διδάξει, ούτως μέγας κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Λέγω γαρ ημίν, ότι εάν μη περισσεύσει η δικαιοσύνη ημών πλοίων των γραμματέων και φαρισαίων, ου μη εισέλθετε εις την βασιλείαν των ουρανών. Οικούσατε ότι ερέθη της αρχαίης, ου φωνεύσεις. Ως δαν φωνεύσει, ένοχος έστε τη κρίση. Εγώ δε λέγω ημίν, ότι πας ο οργιζόμενος του αδελφού αυτού εκεί ένοχος έστε τη κρίση. Ως δαν είπε το αδελφό αυτού ρακά, ένοχος εστέ το συνεδρίο. Ως δαν είπε μωρέ, ένοχος εστέ εις την γέαιναν του πυρός. Εάν ουν προσφέρεις το δώρον σου επί το θυσιαστήριον, κακή μνηστής ότι ο αδελφός σου έχει τι κατά σου, άφεσε εκεί το δώρον σου έμπροσθεν του θυσιαστηρίου και είπαγε πρώτον διαλάγηθη το αδελφό σου και τότε ελθόν πρόσφερε το δώρον σου. Εις ευνοών το αντιδίκο σου ταχύς έως ότου ή εν τη οδό μεταυτού, μη ποτέ σε παραδώ αντίδικος το κριτή και ο κριτής σε παραδώ το υπηρέτη και εις φυλακήν βληθήσει. Αμήν λέγωση, ου μη εξέλθεις εκείθεν έως σου αποδώς τον έσχατον κοδράντην. Οικούσατε ότι ερέθη της αρχαίης, ου μη χεύσεις. Εγώ δε λέγω ημίν, ότι πάσο βλέπων γυναίκα προς το επιθυμεί σε αυτήν, ήδη εμίχευσεν αυτήν εν την καρδία αυτού. Ιδέ ο οφθαλμός σου ο δεξιός σκανδαλίζησε, έξελε αυτόν και βάλε από σου. Συμφέρει γάρση να απόλυτε εν των μελών σου και μη όλον το σώμα σου βληθεί εις γέαιναν. Και η δεξιά σου χείρ σκανδαλίζησε, έκοψον αυτήν και βάλε από σου. Συμφέρει γάρση να απόλυτε εν των μελών σου και μη όλον το σώμα σου βληθεί εις γέαιναν. Ερέθη δε, όσαν απολύσει την γυναίκα αυτού, δώτο αυτή αποστάσεων.
Εγώ δε λέγω ημίν, ότι όσαν απολύσει την γυναίκα αυτού παρεκτός λόγου πορνείας, ποιεί αυτήν μη χάσθε, και ως εάν απολελειμμένην γαμίσει, μη χάτε. Πάλιν νικούσατε ότι ερέθη της αρχαίης, ούκ επιορκήσεις, αποδώσεις δε το Κυρίο τους όρκους σου. Εγώ δε λέγω ημίν, μη ομώσε όλος, μήτε εν το ουρανό, ότι θρόνος εστί του Θεού, μήτε εν τη γη, ότι υποπόδιον εστί των ποδών αυτού, μήτε εις Ιεροσόλυμα, ότι πόλης εστί του Μεγάλου Βασιλέως, μήτε εν τη κεφαλή σου ομώσεις, ότι ου δύνασε μίαν τρίχα λευκήν ή μέλαιναν ποιήσε. Έστω δε, ο λόγος ημών ναι ναι, ου, το δε περισσόν τούτον εκ του πονηρού εστίν. Ηκούσατε ότι ερέθη οφθαλμόν αντί οφθαλμού και οδόντα αντί οδόντος. Εγώ δε λέγω ημίν μη αντιστήνε το πονηρό, αλλώς της σεραπήσει επί την δεξιάν σε αγώνα, στρέψον αυτό και την άλλην, και το θέλοντες συγκριθήνε και τον χιτώνα σου λαβήν, άφες αυτό και το ημάτιον. Και ως της σε αγκαρεύσει μίλιον είπαγε με ταυτού δύο, το ετούντι σε δίδου και τον θέλοντα από σου δανείσαστε μη αποστραφείς. Ηκούσατε ότι ερέθη αγαπήσεις των πλησίων σου και μισήσεις των εχθρών σου. Εγώ δε λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, ευλογείτε τους καταρωμένους ημάς, καλώς ποιείτε τις μισούσιν ημάς, και προσεύχεστε υπέρ των επηρεαζόντων ημάς και διωκόντων ημάς, όπως γέννησθε η του πατρός ημών του εν ουρανής, ότι τον ήλιον αυτού ανατέλει επί πονηρούς και αγαθούς, και βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Εάν γάρ αγαπήσετε τους αγαπώντας ημάς, τι να μισθόν έχετε, ουχή και η τελώνε το αυτό ποιούσι, και εάν ασπάσεστε τους φίλους ημών μόνον, τι περισσόν ποιείτε, ουχή και η τελώνε ούτω ποιούσιν. Έσεσθε ούν ημείς τέλειοι, ως περοπατήρι μόνο εν της ουρανής τέλειος εστίν. Κατά Ματθαίον, κεφάλαιον έκτον. Προσέχετε την ελεημοσύνην ημών μη ποιήν έμπροσθεν των ανθρώπων προς το θεαθήνε αυτής. Ιδε μήγε, μισθόν ουκ έχετε παρά το πατρί ημών το εν της ουρανής. Όταν ουν ποιείς ελεημοσύνην, μη σαλπίσεις έμπροσθεν σου, ως περί υποκριτέ ποιούσιν εν τες συναγωγές και εν τες ρήμες, όπως δοξαστώσιν υπό των ανθρώπων. Αμήν λέγω ημίν, απέχωση των μισθών αυτών. Σου δε ποιούντος ελεημοσύνην, μη γνώτο η αριστερά σου τι ποιεί η δεξιά σου, όπως ήσου η ελεημοσύνη εν το κρυπτό και ο πατήρ σου βλέπων εν το κρυπτό, αποδώσεις εν το φανερό. Και όταν προσεύχει, ουκ έσαι ως περί υποκριτέ, ότι φιλούσιν εν τις συναγωγές και εν τες γωνίες των πλατιών, εστότες προσεύχεστε, όπως αν φανώσει της ανθρώπης. Αμήν λέγω ημίν, ότι απέχωση των μισθών αυτών. Σύ δε όταν προσεύχει, είσελθε εις το ταμιείον σου και κλείσα στην θύραν σου, πρόσευξε το πατρί σου το εν το κρυπτό, και ο πατήρ σου ο βλέπων εν το κρυπτό, αποδώσεις εν το φανερό. Προσευχόμενοι δε μη βατολογήσετε ως περιεθνικοί, δοκούσι γάρ ότι εν τη πολυλογία αυτών εισακουσθήσονται. Μη ούν ομοιωθείτε αυτής. Είδε γάρ ο πατήρ ημών ον χρίαν έχετε, πρώτου ημάς ετήσε αυτόν. Ούτως ουν προσεύχεστε ημείς. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιασθήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Εάν γαραφείτε της ανθρώπης τα παραπτώματα αυτών, αφήσει και ημίν ο πατήρ ημών ο ουράνιος. Εάν δε μη αφείτε της ανθρώπης τα παραπτώματα αυτών,
ουδέ ο πατήρ ημών αφήσει τα παραπτώματα ημών. Όταν δεν νηστεύετε, μη γίνεστε ως περί υποκριτές κυθροποί. Αφανίζουν σιγάρ τα πρόσωπα αυτών, όπως φανώσει τις ανθρώπινοι νηστεύοντες. Αμήν λέγω ημίν, ότι απέχωση των μισθών αυτών. Σύ δε νηστεύων, άλυψέ σου την κεφαλήν και το πρόσωπόν σου νύψε, όπως μη φανείς της ανθρώπης νηστεύων, αλλά το πατρί σου το εν το κρυπτό, και ο πατήρ σου βλέπων εν το κρυπτό, αποδώσεσαι εν το φανερό. Μη θησαυρίζετε ημίν θησαυρούς επί της γης, όπου σεις και βρώσεις αφανίζει, και όπου κλέπτε διορίσουσι και κλέπτουσι. Θησαυρίζετε δε ημίν θησαυρούς εν το ουρανό, όπου ούτε σεις ούτε βρώσεις αφανίζει, και όπου κλέπτε ου διορίσουσιν ουδέ κλέπτουσιν. Όπου γαρεστήν ο θησαυρός ημών, εκεί έστε και η καρδία ημών. Ο λίχνος του σώματος εστίν ο οφθαλμός. Εάν ούν ο οφθαλμός σου απλούσει, όλον το σώμα σου φωτεινόν έστε. Εάν δε ο οφθαλμός σου πονηρώσει, όλον το σώμα σου σκοτεινόν έστε. Ή ούν το φως του εν σύ σκότος εστί, το σκότος πόσον. Ουδείς δύναται, δυσί κυρίης δουλεύειν. Η γάρ τον ένα μισήσει και τον έτερον αγαπήσει, ή ενός ανθέξετε και του εταίρου καταφρονήσει. Ου δύναστε Θεό δουλεύειν και μαμονά. Δια τούτο λέγω ημίν, μη μεριμνάτε τη ψυχή ημών τι φάγετε και τι πίετε, μη δε το σώματι ημών τι ενδύσιστε. Ουχή η ψυχή πλοίον εστί της τροφής και το σώμα του ενδύματος. Εμβλέψατε εις τα πετεινά του ουρανού, ότι ου σπήρουσιν, ουδέ θερίζουσιν, ουδέ συνάγουσιν εις αποθήκας, και ο πατήρ ημών ο ουράνιος τρέφει αυτά. Ούχ ημείς μάλλον διαφέρεται αυτόν. Τις δε εξημών μεριμνών δύναται προσθήνε επί την ηλικίαν αυτού πύχην ένα, και περί ενδύματος τι μεριμνάτε. Καταμάθετε τα κρίνα του αγρού πώς αυξάνει, ου κοπιά ουδέ νύθει. Λέγω δε ημίν, ότι ουδέ Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού περιεβάλλετο ως εν τούτον. Είδε των χόρτων του αγρού σήμερον όντα και αύριον εις κλίβανον βαλόμενον, ο Θεός ούτως αμφιένισιν, ου πολλο μάλλον ημάς ο λιγόπιστη. Μη ουν μεριμνήσετε λέγοντες τι φάγομεν ή τι πίομεν ή τι περιβαλλόμεθα. Πάντα γαρ ταύτα τα έθνη επιζητεί. Είδε γαρ ο πατήρ ημών ο ουράνιος ότι χρήζεται τούτον απάντων. Ζητείτε δε πρώτον την βασιλείαν του Θεού και την δικαιοσύνην αυτού, και ταύτα πάντα προστεθήσετε ημίν. Μίουν μεριμνήσετε εις την αύριον, η γαρ αύριον μεριμνήσητα εαυτής. Αρκετόν τη ημέρα η κακία αυτής. Κατά Ματθαίον, κεφάλαιον 7. Μη κρίνετε ή να μη κριθείτε. Ενώ γαρ κρίματι κρίνετε κριθήσεστε, και ενώ μέτρο μετρείτε μετρηθήσετε ημίν. Τι δε βλέπεις το κάρφος το εν το οφθαλμό του αδελφού σου, την δε εν το σώ οφθαλμό δοκόνου κατανοείς? Ή πώς ερείς το αδελφό σου, άφες εκβάλλω το κάρφος από το οφθαλμού σου, και ιδού η δοκός εν το οφθαλμού σου? Υποκριτά, έκβαλε πρώτον τη δοκόν εκ του οφθαλμού σου, και τότε διαβλέψεις εκβαλήν το κάρφος εκ του οφθαλμού του αδελφού σου. Μη δώτε το Άγιον της κυσί, μη δε βάλετε τους μαργαρίτας ημών έμπροσθεν των χείρων, μήποτε καταπατήσωσιν αυτούς εν της ποσή αυτών και στραφέντες ρίξωσιν ημάς. Αιτείτε και δοθήσετε ημίν, ζητείτε και ευρύσετε, κρούετε και ανοιγήσετε ημίν. Πας γάρο ετών λαμβάνει και ο ζητών ευρίσκει και το κρούοντι ανοιγήσετε. Ή τι σέστην εξ ημών άνθρωπος, ον εάν αιτήσει ο Υιός αυτού άρτον μη λίθον επιδώσει αυτό, και αν ηχθήν αιτήσει μη όφιν επιδώσει αυτό? Ιούν ημείς πονηροί όντες, είδατε δώματα αγαθά διδώνε της τέκνης ημών, πόσο μάλλον ο πατήρ ημών εν της ουρανής δώσει αγαθά της ετούσιν αυτών. Πάντα ουν όσα αν θέλετε να ποιώσιν ημίν οι άνθρωποι, ούτω και ημείς ποιείτε αυτής. Ούτως γαρεστην ο νόμος και οι προφήτε. Εισέλθετε δια της στενής πύλης, ότι πλατεία η πύλη και ευρύχωρος η οδός η απάγουσα εις την απώλειαν,
και πολλοί είναι εισερχόμενοι δι' αυτής. Τη στενή η πύλη και τεθλιμμένη η οδός η απάγουσα εις την ζωήν, και ολίγοι είναι οι ευρίσκοντες αυτήν. Προσέχετε δε από των ψευδοβροφητών, ή την εσέρχονται προς ημάς εν ενδύμαση προβάτων, έσωθεν δε εσύ, λύκοι άρπαγες. Από των καρπών αυτών επιγνώσεστε αυτούς. Μη τη συλλέγουσιν από ακανθών σταφυλήν ή από τριβόλων σίκα. Ούτω παν δένδρον αγαθών καρπούς καλούς ποιεί, το δε σαπρών δένδρον καρπούς πονηρούς ποιεί. Ου δύναται δένδρον αγαθών καρπούς πονηρούς ποιήν, ουδέ δένδρον σαπρών καρπούς καλούς ποιήν. Παν δένδρον μη ποιούν καρπών καλών εκόπτεται και εις πυρ βάλετε. Άραγε από των καρπών αυτών επιγνώσεστε αυτούς. Ου πάσο λέγον μη Κύριε, Κύριε, εισελεύσετε εις την βασιλείαν των ουρανών, αλλοποιών το θέλημα του πατρός μου του εν ουρανής. Πολλοί ερούσιμοι εν εκείνη τη ημέρα. Κύριε, Κύριε, ούτως ο ονόματι προεφητεύσαμεν και το σώ ονόματι δαιμόνια εξεβάλλομεν και το σώ ονόματι δυνάμεις πολλάς επιήσαμεν. Και τότε ομολογήσω αυτής ότι ουδέποτε έγνων ημάς. Αποχωρείτε απ' εμού οι εργαζόμενοι την ανομίαν. Πάσουν όστις ακούει μου τους λόγους τούτους και ποιεί αυτούς ομοιώσω αυτόν ανδρή φρονή μου, ώστις οκοδόμησε την οικίαν αυτού επί την πέτραν. Και κατέβη η βροχή και ήλθον οι ποταμοί και έπνευσαν οι άνεμοι και προσέπεσον τη οικία εκείνη και ούκ έπεσε. Τε θεμελίω το γάρ επί την πέτραν. Και πάσο ακούν μου τους λόγους τούτους και μη ποιόν αυτούς, ομοιωθήσετε ανδρή μωρό, ώστις οκοδόμησε την οικίαν αυτού επί την άμμον. Και κατέβη η βροχή και ήλθον οι ποταμοί και έπνευσαν οι άνεμοι και προσέκοψαν τη οικία εκείνη και έπεσε και είναι η πτώσης αυτής μεγάλη. Και εγένετο ότε συνετέλεσεν ο Ιησούς τους λόγους τούτους, εξεπλήσοντο οι όχλοι επί τη διδαχή αυτού. Ειν γαρ διδάσκον αυτούς ως εξουσίαν έχουν και ούχος οι γραμματείς.